Podcast Gamers, Αλέξανδρος εδώ και αυτό είναι το τρίτο επεισόδιο της σειράς μας. Πάμε να αρχίσουμε. Πρώτα απ' όλα, από ό,τι είδατε και εδώ, έχω φτιάξει το σπίτι, το έχω κάνει πέτρινο, έχω κάνει σκάλια εδώ. Έχω βάλει από πάνω τζάμι και φαίνεται το σπίτι. Έχω βάλει φράχτη, έχω κάνει εδώ μία φάρμα. Από ό,τι βλέπετε έχω κάνει αρκετά πράγματα. Έχω γεμίσει σχεδόν αυτό το chest. Τι άλλο έχω κάνει? Έχω φτιάξει αυτό εδώ το νερό για να φυτρώνουν πιο εύκολα τα φυτά. Έχω βάλει εδώ συγγνώμη, έχω κάνει μία τεχνητή λίμνη, η οποία δεν τελειώνει ποτέ όσο και να παίρνεις νερό. Εδώ δεν τελειώνει ποτέ, γι' αυτό είναι καλό, πολύ καλό. Αυτά. Πάμε τώρα να αρχίσουμε. Και αυτό που έχω σκεφτεί είναι να βρούμε μία σπηλιά ή κάτι τέτοιο, ή να τελειώσουμε αυτήν εκεί, και πιστεύω καλύτερο θα να τελειώσουμε αυτήν εκεί και μετά να ψάξουμε για άλλη. Ένα ζωμπάκι εδώ. Ωραία, το σκότωσα. Όχι, έφτασε ένα creeper μόλις τώρα μάλλον, αν και δεν τον άκουσα. Πιστεύω αυτή η σπηλιά θα μας πάρει πολλά επεισόδια, αν και δεν ξέρω πόσα. Το σίγουρο είναι ότι θα μας πάρει πολλά, γιατί από ό,τι βλέπετε εδώ έχω κάνει κάποια λαθάκια, όπως δεν έχω πάρει όλα τα μεταλλεύματα, πώς να τα πω, δεν ξέρω, ενώ χρυσό, αν και δεν έχω βρει, iron, coal και τέτοια, και τα χρειαζόμαστε πολύ. Έχω φτιάξει πολλά torches, για να εξερευνήσουμε τη σπηλιά, γιατί στο πρώτο επεισόδιο δεν βλέπατε τίποτα, όπως και στο δεύτερο μερικά πράγματα δεν τα βλέπατε και συγγνώμη γι' αυτό. Από εδώ έχουμε τελειώσει νομίζω. Ας ψάξω καλύτερα και πάνω, δεν θυμάμαι καθόλου τι έχουμε κάνει. Πάμε εδώ να δούμε. Τώρα το θυμήθηκα. Αυτό το έχουμε εξερευνήσει, δεν έχει κάτι, σε βγάζει από εκεί που ερχόμαστε. Εδώ είχε κάτι, εδώ και από δεξιά εδώ. Τώρα δεν ξέρω πόσο μεγάλα θα είναι αυτά, τα τούνελ εννοώ, όχι τεχνητά. Κάπου ακούω λάβα και δεν είμαι σίγουρος αν είναι από εδώ κοντά, γιατί δεν την ακούω έντονη. Και αυτή την έχουμε εξερευνήσει τη σπηλιά. Δεν ξέρω τώρα που άλλο έχουμε να πάμε. Ούτε. Μάλλον εκεί θα είχα βρει coal. Όχι. Βγαίνει πάνω.
Δεν ξέρω καθόλου τώρα, χάθηκα. Κάπου εδώ, να, εδώ. Εκεί έχουμε πάει. Εκεί κάτω θα πάμε. Να δούμε τι έχει. Εδώ έχει iron, ας το πάρουμε. Κι άλλο iron εδώ. Τίποτα. Ωραία, εδώ έχει κι άλλο iron. Έχει και κάπου, να το, εδώ είναι. Εδώ έχει το ορυχείο. Δεν νομίζω να το εξερευνήσω σήμερα. Έχει εδώ coal, θα πάρουμε. Έχει και πολύ. Ωραία, τώρα θα πάμε από εκεί. Ακούω ένα slime. Και πρέπει να είναι κάπου εδώ κοντά. Ωραία, ούτε εδώ δεν έχει κάτι. Δυστυχώς. Έχει εδώ iron. Ας το πάρουμε. Και ας πάμε τώρα στο ορυχείο. Τελικά ήταν μικρή σπηλιά, αλλά θα είναι σίγουρα μεγάλο το ορυχείο. Ωραία. Και τώρα πάμε. Εδώ, αν θυμάμαι καλά, είναι. Ωραία. Από εδώ είναι. Και ας βάλουμε torches για να βλέπετε. Ακούω ένα ζόμπι. Πρέπει πολύ προσεκτικά εδώ με καούμε από τη λάβα.
Ακούω μια ράχνη. Α, έχει εκεί spawner. Και δεν νομίζω να βλέπετε. Ωραία. Για να βάλω τόρτσι, το έκανα. Όχι, δεν θα πάω. Cave spider είναι. Wow. Ας το σπάσουμε. Κάνει όλο κύκλους στα τούνελ, και μπερδεύεσαι. Και κάτι spiders. Πάρω καλύτερα το σπαθί. Κάτι πρέπει να έχει πάθει. Μάλλον να έχει κολλήσει. Έχει κι άλλη σπηλιά εδώ. Βάλα δύο κατά λάθος. Ακούω ένα slime, όπως και πριν. Και πρέπει το συγκεκριμένο να είναι μεγάλο, όπως καταλαβαίνω. Γιατί ακούγεται πως κάνει αυτό το flats που κάνει. Καταλαβαίνεις, γιατί τα μικρά κάνουν πιο μικρό ήχο. Νομίζω πως έχω χάσει λίγο. Wow.
δεν βρίσκω κάτι εκτός από iron, coal και διάφορα τέτοια. Ω, creeper. Θέλει 3 για να πεθάνει. Ωραία. Gold. Το πρώτο μας gold. Ας το πάρουμε. Ή μάλλον τα πρώτα μας gold. Γιατί βρήκα πολλά. Ας πάρω και τα iron και ας κλείσω το βίντεο. Ωραία. Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Για να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο κάντε ένα subscribe και ένα share θα βοηθούσε πολύ. Γεια σας.